Τρόφιμα και εκεί που ακούγεται, ναι, θα είναι κάτι που θα πληρώσει, θα αυξήσει την αξία του καλαθιού της νοικοκυράς και θα είναι άμεσα στους καταναλωτές. Ψωνίζεις, Βασίλη, πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ, τι ξέρεις λοιπόν. Το καλάθι το ξέρεις κι εσύ. Γιατί έχω να σου πω ότι χθες πήγα και λέω πρέπει να έχουν κάνει ανατιμήσεις που δεν τις έχουμε πάρει μυρουδιά. Δεν γίνεται. Ανεβαίνει η αξία της σακούλας. Δεν γίνεται με τα ίδια λεφτά να γέμιζες δύο πράγματα και με τα ίδια λεφτά να γεμίζεις ένα. Κυρία Σιμακοπούλου, πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Φροντίζουν για τη διαιτά μας, στη λιτοδίαιτη. Να περικόπτουμε. Εντάξει. Μια σωστή διατροφή δεν είναι κακή ποτέ. Σωστά. Μάρλινα Σιμακοπούλου, εργατολόγος. Μαζί θα πορευτούμε. Και τον κύριο Σοπασί θα δείτε σε λίγο για όλα τα εργασιακά και τη βόμβα του ασφαλιστικού. Και ο άνθρωπός μας, με τη Συμφωνία Αναχήρας, λέω εγώ τώρα, προβοκάρω την κατάσταση, ο κύριος Βασίλης Καραγιάννης, οικονομικός αναλυτής. Την έχουμε τη Συμφωνία Αναχήρας, κύριε Καραγιάννη? Από ό,τι έχετε παρατηρήσει, πάντα είμαι συγκρατημένος σε αυτά που λέω σε σχέση με τις εξελίξεις. Εξακολουθείτε και είστε? Είμαι ένα κλικ πιο αισιόδοξος, δηλαδή είμαι λίγο πιο συγκρατημένα αισιόδοξος ότι κάπου έχει αρχίσει και φαίνεται ένα φως στην άκρη του διαδρόμου όσον αφορά τη συμφωνία. Θα έρθω αμέσως να μας πείτε τι εννοείτε, να καλημερίσουμε και τον κύριο Σοπασί, είναι στη Θεσσαλονίκη και είναι παρέα μας. Δεν είναι ακόμη? Η τεχνολογία, αυτά κάνει η τεχνολογία. Σε ένα λεπτό θα τον δούμε. Ήρθε, αφού ήρθε. Καλημέρα κύριε Σοπασί, μας κάνει γυμνάσια η τεχνολογία. Καλή σας ημέρα. Τι κάνετε? Καλά εσείς? Εκεί στη Θεσσαλονίκη που είναι πιο κοντά με τη Γερμανία, συμφωνήσεις βλέπετε να κατεβαίνει και με τις Βρυξέλλες? Κοιτάξτε, κάτι ψήνεται. Κάτι ψήνεται. Βέβαια το γατόνι που θα γεννηθεί το θέλω πιο ήσυχο, να μην είναι πολύ άγριο. Τι εννοείτε? Μας μπερδέψατε τώρα. Ξέρετε, σε αυτές τις συμφωνίες μπορεί να βγουν πράγματα τα οποία να έχουν δυνατά νύχια. Και αυτά τα νύχια να εξελιχθούν μετά σε φόρους. Βέβαια, αν δεν υπάρχει συμφωνία, βγαίνουν τέρατα. Το λιοντάρι κατευθείαν. Μεταλλαγμένα. Κύριε Σοπασί, έχουμε πολύ καλή διάθεση σήμερα. Εύχομαι να μην μας βγει ξινή, διότι τόση κατήφια, τόση μιζέρια, τόση απελπισία δεν την αντέχουμε πια. Θυμάστε τον Βορειοελλαδίτη αεροπόρο στην Εθνική Γιορτή, τι είπε? Ψηλά το κεφάλι. Έτσι. Σωστό. Συμφωνούμε απολύτως. Λοιπόν, για πάμε τώρα λίγο να καταλάβουμε με τη βοήθεια του κυρίου Καραγιάννη να αποκωδικοποιήσουμε λίγο αυτά που έχουμε μέχρι στιγμή στα χέρια μας. Καταρχήν, με αυτό το ζεστό κρύο έχουμε που πάμε τόσες μέρες. Αυτή η εβδομάδα κι αν ήταν ο ορισμός του ζεστού κρύου. Με ανώτατο την αποχώρηση του Δουνουτού, την άρκη της αποχώρησης. Ξαφνικά, χθες εκεί που λέμε άστα βράστα, έχουμε μια καινούρια, πώς να το πω, αισιοδοξία. Σήμερα πάνε τέσσερα στελέχη της κυβέρνησης, 3 υπουργοί και ο κ. Χουλιαράκης και προκύπτει και υπάρχουν και πληροφορίες του θα το ξαναπώ, έχω από το πρωί που το λέω, ότι η συμφωνία έχει ψηθεί. Έτσι είναι. Κοιτάξτε, οι ενδείξεις, γιατί μιλάμε τώρα για ενδείξεις που αυξάνουν την πιθανότητα, γιατί οπωσδήποτε αν δεν το δούμε μπροστά μας δεν υπάρχει περίπτωση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και αν θέλετε, δεν θα ήταν και ωραίο να λέμε χαζομάρες. Ναι, δεν είμαστε και μελλοντολόγοι τώρα, ότι τα χαρτιά ρίχνουμε. Αλλά οι ενδείξεις δείχνουν ότι πάμε προς συμφωνία και σίγουρα το ζήτημα είναι ποιο είναι το διακύβευμα. Αν δεν έχουμε συμφωνία μέχρι τις 18, υπάρχει μια καταληκτική ημερομηνία 30 Ιουνίου, που αν θέλετε εκεί πέρα είναι η σημαντική ημερομηνία. Τότε λήγουν οι υποχρεώσεις, ας το πούμε, οι 4 δόσεις προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο που τις έχουμε βάλει όλες σε ένα πακέτο και πρέπει να τις αποπληρώσουμε, 1,6 δις. Αλλά το σημαντικό είναι ότι λήγει η τετράμηνη παράταση του μνημονίου, η οποία χωρίς αυτή δεν μπορεί να κινηθεί καθόλου η οικονομία. Όταν λέμε καθόλου. Τέλος Ιουνίου λήγει η τετράμηνη παράταση. Βεβαίως. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι μέχρι το Eurogroup της Πέμπτης, γιατί από τη στιγμή που θα αποφασιστεί κάτι στο Eurogroup θα πρέπει να περάσει και από τα κοινοβούλια των χωρών, αλλά σίγουρα αυτή τη φορά θα περάσει και από το ελληνικό κοινοβούλιο. Άρα εδώ, για να βάλουμε τα πράγματα σε ένα πλαίσιο, μπορεί να υπάρχει συμφωνία στο επίπεδο Τσίπρα, εντάξει, και αυτό δεν το έχουμε δει, δηλαδή δεν έχουμε δει τις λεπτομέρειες, αλλά μετά θα πρέπει αυτή να εγκριθεί από το ελληνικό κοινοβούλιο. Δεν θα γίνει όπως την προηγούμενη φορά, στις 20 Φεβρουαρίου. Τι έχει κάνει αυτή την αλλαγή με την προηγούμενη φορά? Κοιτάξτε, τι έχει κάνει. Έχει κάνει η απέτηση, ή μάλλον η πίεση να έχουμε μέτρα τα οποία δεν θα μας οδηγήσουν σε ελλείμματα. Αυτό που έγινε τους τελευταίους 5 μήνες
είμαστε στον 6ο μήνα, είναι ότι κατά κάποιο τρόπο αυτό που λέμε προπολογισμός του 2015 πάει για εκτροχιασμό. Έχει πάει περίπατο. Συν ότι έχουν αυξηθεί οι υποχρεώσεις του κράτους προς τους ιδιώτες, που σημαίνει ότι πιέζεται ο ιδιωτικός τομέας, άρα πιέζεται η απασχόληση, πιέζεται η ρευστότητα. Συν ότι ένα μεγάλο κομμάτι των υποχρεώσεων του δημοσίου έχουν καλυφθεί από τα ρέπος των νομικών. Μου επιτρέπετε να σας ρωτήσω κάτι? Άρα όλα αυτά θα πρέπει να καλυφθούν και πρέπει να καλυφθούν όχι σε ένα πλαίσιο 12 μηνών, αλλά σε ένα πλαίσιο 6 μηνών. Αν κάνουμε μια συμφωνία σήμερα, ναι, υπόθεση εργασίας, θα υπάρξει αλλαγή κλίματος στην αγορά και αν ναι, πόσο άμεσα? Για παράδειγμα, διαβάζω ότι είναι σε κρεμότητα κάποιοι ξένοι επενδυτές, Βασίλη, οι οποίοι θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα να προχωρήσουν και δεν προχωράνε λόγω της κατάστασης αυτής, έτσι. Και η κατάσταση, αλλά θα πούμε κάτι ακόμα για τους επενδυτές, έτσι. Πρέπει να αλλάξει και το θέμα της γραφειοκρατίας. Αυτό βέβαια θα έρθει μετά τη συμφωνία. Αλλά το σημαντικό είναι, και ήθελα να το πω και εγώ να ρωτήσω τον κύριο Καραγιάννη, περιμένουμε μια συμφωνία η οποία θα είναι μακροπρόθεσμη ή περιμένουμε μια συμφωνία παράταση που θα είναι μεσοπρόθεσμη? Γιατί έχει και αυτό μεγάλη σημασία για το κατά πόσο θα περάσει από τη Βουλή, τη δική μας, αν θα ψηφιστεί και τι αντιδράσεις θα έχουμε. Η εκτίμησή μου είναι ότι δεν θα είναι μακροπρόθεσμη και δεν είναι έτοιμη η ελληνική πλευρά να είναι μακροπρόθεσμη. Όπως πάμε σε μια παράταση όπως έγινε και στις 20 Φεβρουαρίου, κάτι αντίστοιχο. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Σε περίπτωση που γίνει η συμφωνία, θεωρώ ότι θα είναι μια θαραλέα απόφαση του Πρωθυπουργού, μια στροφή προς το ρεαλισμό, η ολοκλήρωση μια στροφή προς το ρεαλισμό. Αυτό δεν είναι εύκολο, γιατί το να στραφεί αυτό το καράβι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό είπα ότι υπάρχει το θέμα της σύναψης της συμφωνίας, μετά είναι το θέμα της έγκρισης της συμφωνίας από το Κοινοβούλιο και εκεί πέρα μπορεί να υπάρχουν. Μετά η εφαρμογή. Και μετά η υλοποίηση. Διότι, αν μου επιτρέπετε, η προηγούμενη κυβέρνηση του κ. Σαμαρά και του κ. Βενιζέλου, όλο το 2014, δεν εφάρμοζε πράγματα που είχε υπογράψει. Έτσι. Ακριβώς. Από ένα σημείο και μετά είχαμε μια στάση των αλλαγών που θα έπρεπε να γίνουν. Άρα, απαντώντας στο ερώτημα του κ. Πούλου, θεωρώ ότι μάλλον θα έχουμε μια συμφωνία μέχρι τον Οκτώβριο-Νοέμβριο, η οποία θα καλύπτει τις χρηματοδοτικές ανάγκες του ελληνικού κράτους προς το διεθνή παράγοντα κυρίως, και δεν βλέπω σε αυτή τη φάση να έχουμε εκταμείευση ποσών από τα κράτη, αλλά μάλλον θα χρησιμοποιήσουμε τα 10,9 δις που έστειλε η Ελλάδα από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Μπορεί να μας απελευθερώσουν και τα κέρδη από τα ομόλογα που διακρατούν οι άλλες τράπεζες, ευρωπαϊκές τράπεζες. Αλλά δεν βλέπω ότι σε αυτή τη φάση ο Ευρωπαίος φορολογούμενος θα βάλει το χέρι στην τσέπη, γιατί είναι μια πολύ κρίσιμη περίοδο. Εγώ θα πω όμως, για να τα βάλω σε ένα πλαίσιο, υπάρχουν μια σειρά από αισιόδοξες ειδήσεις, οι οποίες δείχνουν ότι μπορούμε να φύγουμε μπροστά. Όπως είπατε και το ένα που είπατε εσείς, ότι λέτε ότι υπάρχουν επενδυτές οι οποίοι περιμένουν. Ναι, όντως υπάρχουν επενδυτές που περιμένουν, και υπάρχουν επενδυτές που περιμένουν και έχουν και διαφορετικό προφίλ. Αυτοί οι επενδυτές που ήταν αυτό το προηγούμενο διάστημα είχαν λίγο πιο σπεκουλαδόρικο, πιο κερδοσκοπικό προφίλ. Αυτούς διαχωρίζουμε τα επενδυτικά κεφάλαια σε αυτούς που έχουν βραχυχρόνιο ορίζοντα. Τώρα έχουμε πιο καθαρούς αναμονή. Λέμε, έχουμε σε αυτή τη φάση επενδυτές οι οποίοι θέλουν να κάνουν μακροχρόνιες επενδύσεις, και αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να το δούμε. Δηλαδή, αν ο κύριος Τσίπρας πετύχει να έρθουν και σοβαρές επενδύσεις, κάποια εργοστάσια, κάποιες υποδομές οι οποίες θα φέρουν θέσεις εργασίας, αυτό είναι σημαντικό και είναι ένα ατού και θα πρέπει να το στηρίξουμε. Το δεύτερο είναι ότι με βάση αυτό που είχα πει και στις προηγούμενες εκπομπές, ότι έχει δημιουργείται ένα θετικό πλαίσιο στην γενικότερη ευρωπαϊκή οικονομία. Έχουμε μια αύξηση των εξαγωγών κατά 16,9% τον Απρίλιο και γύρω στο 15% κατά το πρώτο τετράμινο σε σχέση με το 2014. Πολύ θετικό εν μέσω κρίσης και τέτοιων προβλημάτων. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί δείχνει πρώτον ότι η υποτίμηση του ευρώ κατά περίπου 20 με 25% που έγινε σε ένα χρόνο βοήθησε τις ελληνικές εταιρείες που έχουν διεθνείς εργασίες, που εξάγουν. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι αυξάνεται και ο τουρισμός. Άρα βλέπουμε ότι μπορεί να έχουμε κάποια συμφωνία που να έχει κάποια σκληρά μέτρα, αλλά αν φύγει αυτή η αβεβαιότητα μπροστά, μπορεί αυτή η κατάσταση να εξελιχθεί σε μια καλή ιστορία. Θα επανέλθω και θα δούμε και κάποιες λέξεις που μας έχετε στείλει για την εικόνα, πώς είναι μέχρι σήμερα και τη δυσχέρεια που επικρατεί. Θέλω να πάω λίγο στη κυρία Σιμακοπούλου, επειδή ο περισσότερος κόσμος που την πλήρωσε και είναι από τον ιδιωτικό τομέα, ζει σε άθλιες συνθήκες, και διάβαζα χθες στοιχεία που έδωσε στη δημοσιότητα η κυρία Φωτίου
και είναι από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης ότι είναι πάνω από 17.000 οι άστιοι στην Αθήνα. Τεράστιο νούμερο. Λοιπόν, θέλω να πούμε λοιπόν. Σωστό. Σωστότατο, έτσι όπως το λέτε. Έλεγα κάποτε ότι ήταν περιορισμένο αυτό το πρόβλημα στην Ομόνια. Και έχει φτάσει μέσα στην καρδιά του Κολονακίου το πρόβλημα. Είναι παντού. Έξω από τη Βουλή είναι. Και σε γειτονιές. Ακριβώς. Θέλω λοιπόν να δούμε λίγο βάσει των στοιχείων που έδωσε χθες η κυρία Φωτίου για το πρόγραμμα αυτό για την ανθρωπιστική κρίση κάποια δεδομένα. Καταρχήν έληξαν οι αιτήσεις μέχρι 30 Μαΐου, έτσι. Άρα από εδώ και πέρα. Ποιοι είναι οι δικαιούχοι? Βλέπω ότι 1073 άτομα είναι τα πρώτα που θα λάβουν. Ναι. Και τι θα λάβουν? Αυτοί οι άνθρωποι είναι. Αυτό το νομοσχέδιο εγώ θεωρώ ότι είναι από τα πιο σημαντικά που έχουν περάσει. Διότι επιτέλους το κράτος είδε ότι υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Και όχι μόνο η εικόνα που θέλουμε να παρουσιάζουμε προς τα έξω. Οι άνθρωποι αυτοί με βάση κάποια τέλος πάντων εισοδηματικά κριτήρια κτλ. Που δεν έχουν τίποτα, θα έχουν και φαγητό και ρεύμα και δωρεάν μετακινήσεις. Δηλαδή τα βασικά. Το αρνητικό ποιο είναι? Ότι οι αιτήσεις είναι πάρα πολλές και τα χρήματα δεν αρκούν για να καλυφθούν όλοι. Είναι πάρα πολύ λίγα τα χρήματα, δηλαδή, και δεν υπάρχουν χρήματα. Βλέπω εδώ πέρα τώρα ότι αντί για 20 εκατομμύρια που θα δίδονται, θα δοθούν μόλις 9. Μόλις 9, ναι. Ενώ οι αιτήσεις είναι 90.000 για στέγη, 297 για σύντηση και 140.000 για ρεύμα. Συνολικά οι αιτήσεις 300.000. Και θα καταφέρουν αυτή τη στιγμή να εξυπηρετούν μόνο 1073 άτομα, δηλαδή σταγόνα στον ωκεανό. Μου έκανε εντύπωση για τη σύντηση. Ναι. Πόσες είναι οι αιτήσεις? Είναι περισσότερες από οποιοδήποτε άλλο. 297.000. Για τη σύντηση. Φαγητό. Δεν έχει ο άλλος να φάει. Είναι τραγικό αυτό το πράγμα και τι να καλύψει το ποσοστό των 1.000 ατόμων. Τίποτα. Και να προσθέσουμε και τους πρόσφυγες. Και να προσθέσουμε και τους πρόσφυγες. Και λέει και η κυρία Φωτίου εδώ πέρα ότι δεν αρκούν ούτε τα χρήματα, αλλά ούτε και οι δομές, ούτε τα κτίρια. Και εδώ λέει ότι προσπαθούν να αξιοποιήσουν 240 κτίρια που αυτή τη στιγμή είναι αναξιοποιητά. Να μπει αυτός ο κόσμος μέσα, δηλαδή είναι αδιανόητο. Και κάνουν κάποια καλή δουλειά και οι Δήμοι, όπου οι περισσότεροι Δήμοι, η αλήθεια είναι, έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά ως προς το θέμα του φαγητού τουλάχιστον. Δουλεύουν πάρα πολύ καλά κάποιες υπηρεσίες Δήμων. Τα μασπίδα προστασίας. Πάρα πολύ καλά. Και οι εκκλησίες πάρα πολύ καλά. Για το θέμα της σύντησης τουλάχιστον. Και μια βοήθεια ακόμη και οικονομική μετρητά από τις εκκλησίες. Να πούμε ότι τα άτομα αυτά τα 1073 είναι 500 στην Αττική, 153 στη Θεσσαλονίκη, στον κύριο Σοπασί και 420 σε όλη την υπόλοιπη χώρα. Μακάρι να διευρυνθεί, γιατί αυτή τη στιγμή που είναι τόσο μεγάλα οι αριθμοί ανθρώπων που δυστυχούν, πρέπει να βρεθούν χρήματα να τους στηρίξουν, να τους βοηθήσουν. Δεν γίνεται διαφορετικά. Στα σκουπίδια. Δεν γίνεται διαφορετικά. Πρέπει να βρεθούν χρήματα όντως να τους στηρίξουν, γιατί στη Θεσσαλονίκη δεν είναι μόνο 150, είναι πολύ περισσότεροι. Όμως εδώ θα ήθελα να προσθέσω ότι θα πρέπει να γίνει και ένας έλεγχος. Γιατί έχουν παρισφρήσει και διάφοροι οι οποίοι δεν τα δικαιούνται αυτά. Και θα πρέπει λοιπόν να γίνει ένας έλεγχος και ο έλεγχος αυτός να είναι σημαντικός, γιατί κατά καιρούς έχουν πάρει επιδόματα άνθρωποι οι οποίοι δεν τα είχαν ανάγκη και κάποιοι άλλοι οι οποίοι τα είχαν ανάγκη είχαν απ' έξω. Δυστυχώς. Αλλά η πολιτική του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να προχωρήσει η κυβέρνηση. Δηλαδή, μπορεί να λέμε τώρα ότι υπάρχει μια επιδομητική πολιτική, αλλά είναι λίγο, όπως είπε ο κ. Σπασής, αχταρμάς. Κάπου θα πρέπει αυτή η πολιτική του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος που πιλωτικά έχει ξεκινήσει να πάει σε όλη την Ελλάδα, ούτως ώστε και να τακτοποιηθούν οι δυστυχία, να βοηθηθεί η δυστυχία, αλλά να τακτοποιηθούν και τα προβλήματα που είπε ο κ. Σπασής. Και πολλοί από τους άστεγους. Οι πραγματικά πάσχοντες. Έτσι, ναι. Και πολλοί από τους άστεγους και από αυτούς που δεν έχουν ούτε να φάνε, είναι άνθρωποι οι οποίοι πριν από 5 χρόνια είχαν πάρα πολύ καλές δουλειές, είχαν μια πάρα πολύ δομημένη ζωή, καλά. Και με ανέσεις μπορώ να πω, και βρέθηκαν και τα 2 άτομα της οικογένειας άνεργοι. Θέλω να αλλάξουμε λίγο θέμα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα που τη βιώνει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των Ελλήνων και οι υπόλοιποι το βλέπουμε. Και θέλω να πάμε να δούμε μια δήλωση του κ. Ρωμανιά, Γενικού Γραμματέα Κοινωνικών Ασφαλίσεων, και να σχολιάσουμε με την κυρία Σιμακοπούλου και τον κύριο Σοπασί αναφορικά με την απόφαση του ΣΤΕ, κύριε Καραγιάννη, για την αντισυνταγματικότητα των περικοπών σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Και τι ανοίγει αυτό. Την έχουμε να την παρακολουθήσουμε. Πάμε. Οι αποφάσεις είναι κατά τέτοιο τρόπο διατυπωμένες
ώστε καλύπτουν όλους τους συνταξιούχους όλων των ταμείων δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Σεβόμαστε τις δικαστικές αποφάσεις και μάλιστα το Ανωτάτο Δικαστηρίο της χώρας και από εκεί και πέρα, σε συνεννόηση με το Υπουργείο Οικονομικών και την κυβέρνηση, θα δούμε τους τρόπους εφαρμογής αυτής της απόφασης. Απαιτήσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και των δανειστών της χώρας για να έχουμε νέες σφαγιαστικές μειώσεις των συντάξεων, με την μείωση των δαπανών για συντάξεις κατά 1% του ΑΕΠ, δηλαδή κατά 1,8 δισεκατομμύρια, δεν είναι αποδεκτές από την κυβέρνησή μας. Λοιπόν, κύριε Σοπάση, θέλω να ξεκινήσω με εσάς. Έχουμε λοιπόν απόφαση βόμβα του ΣΤΕ που κρίνει αντισυνταγματικές τις περικοπές σε κύριες και επικουρικές. Θα σας παρακαλέσω πολύ να εξηγήσουμε ποιους αφορά και ποιους δεν αφορά και τι γίνεται με την αναδρομικότητα. Κοιτάξτε να δείτε. Πρώτο αφορά η αναδρομικότητα τους 100 προσφεύγοντες οι οποίοι έχουν δικαιωθεί. Μόνο τους προσφεύγοντες. Βεβαίως, μόνο αυτό και το ξέρει καλά η κυρία Σιμακοπούλου. Οι υπόλοιποι οι οποίοι είναι συνταξιούχοι από την ημέρα της απόφασης του Συμβουλίου του Ανώτατου Δικαστηρίου και μετά θα πρέπει να δοθούν. Και εδώ μπαίνουν θέματα, κυρία Μαυραγάνη. Ένας που σήμερα συνταξιοδοτείται και βγαίνει η απόφαση, θα του γίνουν οι μειώσεις από το 2012 μέχρι σήμερα. Γιατί αν δεν γίνουν οι μειώσεις πάνε αυτό. Δεν θα του γίνουν. Από 9 έκτου που είναι η απόφαση δημοσιευμένη, δεν γίνονται περικοπές σε αυτούς που θα πάρουν από εδώ και πέρα. Όχι, κυρία Σμακοπούλου, αυτόν απομένει να το δούμε. Γιατί οι υπάλληλοι για να εκτελέσουν θα πρέπει να έχουν εντολή. Εντολή αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Εγώ μιλάω νομικά εντελώς. Εγώ προέρχομαι από τα ασφαλιστικά ταμεία, ήμουν διευθυντικό στέλεχος του ΙΚΑ. Ξέρω ότι ο υπάλληλος για να εκτελέσει θα πρέπει να έχει εγκύκλιο. Σήμερα λοιπόν, τη Δευτέρα που θα βγει μια απόφαση, ερωτώ τη διοίκηση του ΙΚΑ, ερωτώ τον Υπουργό, έστω και τηλεφωνικά, θα δώσουν εντολή στους υπαλλήλους των συντάξεων να μην μειώσουν κατά 20-30% την σύνταξη. Καλά κάνετε και το λέτε, διότι δεν είναι καθίσταται αυτονόητο. Θα πρέπει όμως εκτός από τις εγκυκλίους, γιατί σε αυτό το κράτος δεν πρέπει να ασχολούμαστε μόνο με τις εγκυκλίους και δεν έχουν καμία νομοθετική ισχύ, ούτε είναι πάνω από τις αποφάσεις του ΣΤΕ. Όχι, είναι λάθος αυτό, κυρία Σμακοπούλου. Με εγκύκλιο έχει καταργηθεί νόμος. Μα αυτό σας λέω. Μα το ίδιο λέμε, κύριε Σοπασί. Λέμε το ίδιο. Λέμε όμως τι είναι το ορθό νομικά. Δεν μπορεί να έρθει μία εγκύκλιος, δεν μπορεί να έρθει μία εγκύκλιος και να ερμηνεύσει διαφορετικά μία σαφέστατη απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, η οποία σύμφωνα με τους κανόνες εκτέλεση των αποφάσεων ισχύει από τη δημοσιοψήφιση. Γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα αυτομάτως? Έτσι δεν είναι? Ναι. Μα γιατί έτσι το έχουμε. Αυτό που λέει ο κύριος Σοπασής είναι το πραγματικό. Ότι βγαίνει μία απόφαση. Εγώ θα σας πω ότι την προηγούμενη εβδομάδα έβγαλα μία απόφαση αμετάκλητη και η οικονομική υπηρεσία ενός φορέα έκανε ερώτημα στη νομική υπηρεσία του φορέα του ίδιου αν είναι εκτελεστή η αμετάκλητη. Που το λέει ο νόμος. Επειδή πρέπει να δώσει επιδόματα. Τι να σας πω τώρα. Κύριε Χατζηγεωργίου, δεν απορείτε, έχετε δει παράνοιες στο δικό σας κομμάτι. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή αποφάσεις συνταξιοδοτικές που κατά την ημέρα της θεμελίωσης του δικαιώματος με ανήλικο παιδί ήταν ο ΑΕ και στη συνέχεια λόγω διαδοχής ήταν ΙΚΑ. Με εγκύκλιο καταργήθηκε ο νόμος και σήμερα έχουν διακοπεί αυτές οι συντάξεις. Οι υπόλοιπες συντάξεις οι οποίες βγαίνουν είναι απορριπτικές. Και ενώ έχει υποθεί ότι αυτή η εγκύκλειος θα έρθει, δεν έχει συμβεί ακόμα τίποτα. Να επισημάνω λίγο σε αυτό που είπε ο κ. Σοπασής πριν, για να γίνει μια διευκρίνηση. Δεν είναι μόνο αυτοί που είχαν προσφύγει στο ΣΤΕ, είναι και όσοι έχουν προσφύγει στα διοικητικά δικαστήρια. Είναι περίπου 2.000 αυτοί που έχουν προσφύγει στα διοικητικά, για τους οποίους μιλάμε για αναδρομικότητα. Το έχει αποδεχθεί ήδη από χθες και το Υπουργείο. Είναι μεγάλο το κόστος. Έτσι, δεν είναι απλό. Είναι περίπου θα φτάσει στα 800 εκατομμύρια. Ίσως το ξεπεράσει κιόλας, κύριε Σοπασί. Ίσως το ξεπεράσει. Στο το θέμα είναι το Υπουργείο να απαντήσει πότε θα δοθούν, πώς θα δοθούν. Το πώς είναι το κύριο. Έρχεται και προστίθεται στις προηγούμενες προσφυγές και αποφάσεις που άμα βάλουμε το λογαριασμό. Το κόστος είναι το θέμα. Είναι κάποια δισεκατομμύρια και φυσικά αυτά τα λεφτά δεν υπάρχουν. Και απορώ γιατί με την ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας και Ασφαλίσεων πώς βγαίνει. Εδώ θα πρέπει να προσθέσουμε, κύριε Καραγιάννη, ότι επί της ουσίας καταργείται και ο νόμος περί μηδενικού ελλείμματος. Η ρήτρα μηδενικού ελλείμματος που είναι σημείο με τους δανειστές μεγάλης τριβής
και πιέζουν, ο κ. Στρατούλης και ο κ. Ρωμανιάς το αναφέρουν συνεχώς. Αυτό λοιπόν τώρα το καθιστά. Προκαλεί εντύπωση δε ότι δεν ήταν μέσα, αυτό είναι πολύ σημαντικό για εμάς τους νομικούς, ότι δεν ήταν αίτημα των προσφυγών. Επομένως, απάντησαν οι δικαστές ως προς τα αιτήματα υποχρεωτικά. Το έχουν βάλει μόνοι τους. Ήταν εκτός αιτημάτων. Είπαν δηλαδή από μόνοι τους, γιατί έχουν δικαίωμα οι δικαστές, να κάνει επέκταση της απόφασής του και να πει ότι η ρήτρα μηδενικού ελλείμματος δεν είναι ορθή. Μάλιστα. Και δεν πρέπει να εφαρμοστεί. Συνεπώς, οι μόνοι που δικαιούνται τα αναδρομικά ενώ προσέφηκαν στη δικαιοσύνη, πόσοι είναι περίπου? Είναι 2.000 αυτοί που έχουν προσφύγει γενικότερα και γύρω στα 100 άτομα. Ναι, στο ΣΤΕ. Μάλιστα, λοιπόν. Και το κόστος προβλέπεται γύρω στο 1,5 δις. 1,5. Το έχουμε το 1,5 δις? Όχι. Και πού θα το βρούμε? Γιατί άμα το είχαμε, δεν θα ακούγαμε για μέτρα που έρχονται, που για να καλύψουν. Ας δοθεί, κύριε Καραγιάννη, και ας δοθεί και σε 3 χρόνια. Κοιτάξτε, κύριε Σοπασί, μετά όμως να μην παραπονιέστε ότι στη Βόρεια Ελλάδα δεν έχει μείνει βιομηχανία για βιομηχανία, γιατί άμα έχουμε 3 εκατομμύρια συνταξιούχους και 3,5 εκατομμύρια εργαζόμενους, εκεί είναι το θέμα. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει μία, κύριε Καραγιάννη, υπάρχει μία συνέντευξη τύπου από τους συνδικαλιστές του ΙΚΑ και των υπολείπων ασφαλιστικών ταμείων που λένε, και νομίζω είναι και ορθό, ότι τα τελευταία 5 χρόνια έχουν χαθεί περίπου 13 δισεκατομμύρια εισφορές από τα ασφαλιστικά ταμεία. Πρώτο, γιατί δεν έχουν προσωπικό για να χτυπήσουν την εισφοροδιαφυγή. Δεύτερο και σημαντικότερο, τα έχω πει εξάλλου, πολλές επιχειρήσεις έχουν φύγει, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να έχουμε στέρηση πάνω από 10 δισεκατομμύρια. Ηλία Χατζηγεωργίου, ετοιμάσου. Από πού θα τα πάρουμε τα λεφτά? Καταρχήν το τάξη αντέχει, έπεσε. Σηκώθηκε πάλι. Το είπαμε. Την Πέμπτη το μεσημέρι ξεματιάζαμε το σύστημα, αλλά δεν λειτουργήσε. Το είχαμε πει έτσι. Το είχαμε πει, δεν το είχαμε πει. Ότι πέρσι είχε ρεκόρ υποδοχής σε μία μέρα 300.000 δηλώσεις και φέτος είναι απλά μαθηματικά. Αν πρέπει 6 εκατομμύρια φορολογούμενοι και 500.000 νομικά πρόσωπα. 6 εκατομμύρια φορολογούμενοι, 8 εκατομμύρια αφημοί και έχουν μέχρι στιγμής κατατεθεί γύρω στις 800.000. Έχουμε ακόμη απλά μαθηματικά 7.200.000. Και πόσες μέρες έχουμε? Μέχρι τις 30 Ιουνίου είναι γύρω στις 13 μέρες. Πόσα πάνε τη μέρα? Εδώ θέλω να πω κάτι, ότι υπάρχει μια τάση να μην κάνουν δηλώσεις ο κόσμος, γιατί περιμένει τι θα γίνει. Σωστό, βεβαίως. Πέρα από αυτό, υπήρχαν, πέρα από την παγωμάρα του κόσμου περιμένοντας συμφωνία και κάτι διαφορετικό κτλ., υπήρχαν μια σειρά προβλημάτων. Είχαμε επισημάνει από αυτή την εκπομπή πριν από 2 εβδομάδες το πρόβλημα με τους τόκους. 480.000 τη μέρα, θα τη σηκώσει? Μια χαρά. Ναι, αλλά θα ξεκινήσουμε. Το ανθρώπινο σύστημα θα τη σηκώσει, γιατί εντάξει, καλά το τάξεις, αλλά μην ξεχνάμε ότι και οι φοροτεχνικοί άνθρωποι είναι, έτσι. Να σε ρωτήσω κάτι, επειδή έχω ακούσει αρκετούς από τον περίγυρό μου να λένε δεν με ενδιαφέρει, στο καταθέσω εκπρόθεσμα, θα δώσω ένα 50 παραπάνω να τελειώνει το θέμα. Δεν είναι τόσο απλό. Για εξήγησέ το μας λίγο αυτό. Το εκπρόθεσμο, εκτός από το πρόστιμο του εκπροθέσμου που είναι 100 ευρώ για όποιον δεν είναι επιχειρηματίας, σε όποιον δεν έχει επιχείρηση, 250 ευρώ για επιχειρήσεις που έχουν απλογραφικά βιβλία και 500 ευρώ για όσους έχουν διπλογραφικά βιβλία. Εκτός από αυτό είναι η προσάυξη 0,73% το μήνα. Αλλά πέρα από αυτό, για τους μισθωτούς και τους συνταξιούχους δεν γίνεται δεκτός ο κωδικός 049. Άρα οι αποδείξεις είναι εκτός. Άρα αυτόματα έχει το πέναλτι του 22%. Συνταξιούχους και μισθωτούς και όσοι είναι απαραίτητο. Όσοι εμπίπτουν σε αυτό. Ακριβώς. Το κόστος είναι 10% οι αποδείξεις επί του φορολογητικού εισοδήματος που πρέπει να μαζέψουν, επί 22% που είναι το πέναλτι. Καταλάβαμε. Κάντε την πρόθεσμα. Για μισθωτό που έχει 20.000 ευρώ με μισθό, φορολογητό εισόδημα, το κόστος είναι περίπου στα 440 ευρώ από τη μη δυνατότητα υποβολής. Πάμε να τα πάρουμε με τη σειρά, δεν είναι καθόλου λίγα. Πριν συνεχίσουμε με των δηλώσεων και των φόρων και των φορορυθμίσεων, μας έχουν στείλει αρκετοί φίλοι μας μηνύματα. Ένας εξ αυτών, βέβαια δεν έχετε και το όνομά σας, προτιμώ να είναι επώνυμα τα μηνύματα. Επωνύμως μιλάμε κι εμείς, επωνύμως να μιλάτε κι εσείς, γιατί τώρα δέσποτος Έλληνας, η σφαίρα δέσποτη και αφήστε τα να πάνε. Μας λέτε λοιπόν ότι είναι εκπληκτικός ο τρόπος που αντιμετωπίζετε τα πεπραγμένα στο ΣΥΡΙΖΑ και στους ανέλη το τελευταίο εξάμηνο. Οι άνθρωποι δολοφόνησαν κυριολεκτικά με τις ανοησίες τους και τα παραμύθια τους στην ήδη μηθανή χώρα. Και αντί να γίνεται σφοδρή κριτική, ακούω σιωπή πλήρη και σχεδόν δικαιολόγηση. Καλημέρα σας.
Λοιπόν, σε ό,τι αφορά εμάς και την εκπομπή μας, αφού μας στέλνετε και το μήνυμα και απευθύνεστε έτσι προσωπικά, να σας πω ότι έχουμε δεχτεί κριτική και εγώ και ο Βασίλης, που πολλά πρωινά είναι εδώ μαζί μου, ότι είμαστε δεξιοί, ότι δεν αναγνωρίζουμε τις προσπάθειες του κ. Βαρουφάκη, ότι δεν βοηθάμε τη χώρα, ότι είμαστε προβοκάτορες. Για μένα υπάρχει ο μέσος όρος της λογικής. Ακριβώς. Και με αυτόν επιχειρώ, ότι ειλικρινά δεν με ενδιαφέρουν τα κόμματα. Πιθανώς κακώς, γιατί δεν βολεύτηκα ποτέ από κανένα κόμμα. Δεν με ενδιαφέρουν τα κόμματα. Μα καθόλου όμως. Και από αυτό το που λες, και να πούμε και κάτι ακόμα. Ότι όταν ήταν η προηγούμενη κυβέρνηση. Επίσης την κριτικάραμε. Ακριβώς. Και επίσης θίγαμε όλα τα κακό κείμενα που ήταν άπειρα. Και επίσης δεχόμασταν και τότε κριτική. Σε κάποια σημεία ήμασταν και πιο επικριτικοί, τολμώ να πω από τώρα, γιατί ούτως ή άλλως έπρεπε και στην κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα να δώσουμε και μια περίοδο χάριτος. Απλώς είναι και οι συνθήκες, οι καταστάσεις τέτοιες που δεν επιτρέπουν και σε εμάς να χαϊδεύουμε. Για μένα αυτή τη στιγμή έχουν γίνει πάρα πολλά λάθη και έχει χαθεί πάρα πολλής χρόνος. Και θα μας τα πει και ο κ. Καραγιάννης πόσα δις έχουν προσταθεί από αυτή τη χαμένη περίοδο και από αυτόν τον χαμένο χρόνο. Θέλω να συνεχίσουμε λίγο όμως με τον κ. Καραγιάννη. Και καλό είναι έτσι να τα λέμε. Μας κριτικάρετε και εσείς, σας απαντάμε και εμείς. Ελεύθερος διάλογος σε δημοκρατική χώρα. Έτσι πρέπει να γίνεται. Καλό είναι αυτό. Λοιπόν, Ηλία μου, καλά, έχω απορίες. Να τις εκφράζω μία-μία. Καταρχήν, το πρώτο λάθος είναι ότι θα έπρεπε 1η Φεβρουαρίου το σύστημα να ανοίξει. Πέρα από το κομματικό. Ναι, τώρα τα έχουμε πει και άνοιξε 1η Μαΐου. Άνοιξε 3,5 μήνες μετά για τα φυσικά πρόσωπα και 4,5 μήνες μετά για τα νομικά πρόσωπα. Και άρα αυτόματα θα δοθεί, γιατί θέλουν να εισπράξουν. Ακριβώς. Ειδικά τα νομικά πρόσωπα. Μα είναι απλό. Το νομικό πρόσωπο, όταν υποβάλλει τη δήλωση, πρέπει μέσα σε μία μέρα να πληρώσει. Συγγνώμη, πες μου, όταν έπεσε το τάξης, δεν ήθελες να τα σπάσεις όλα? Που έχεις εκεί τον πόγο με τις δηλώσεις? Και μιας και αναφερόμαστε για φορολογικές δηλώσεις, ναι, θα πρέπει να πούμε στον κόσμο, κυρία Μαυραγάνη, ναι, ότι οι πάντες πρέπει να καταθέσουν φορολογική δήλωση, ακόμα και οι άστεγοι, γιατί από τη στιγμή που θα μπουν εισοδηματικά κριτήρια, εάν δεν έχουν καθαριστικό φορολογικής δήλωσης, δεν θα μπορούν να διεκδικήσουν το αυτονόητο, δηλαδή την τροφή και τα 200 ευρώ. Οι άνθρωποι αυτοί όμως το γνωρίζουν. Το γνωρίζουν. Αυτοί δεν το γνωρίζουν, γι' αυτό τα λέμε από αυτό εδώ το κανάλι και από όπου μπορούμε. Θεωρητικά έχουν δικαίωμα να μην υποβάλουν φορολογική δήλωση, αλλά πάγια άποψη είναι ότι να υποβάλουν φορολογική δήλωση, έστω και μηδενική, για να υπάρχει συνέχεια στα καθαριστικά. Υπάρχει ένα θέμα όμως, Ηλία, με τους άστεγους. Εάν κάποιος άστεγος, ναι, γιατί θα πληρώσουν. Έτσι. Αυτό λύνεται. Υποτίθεται με την νομοθετική ρύθμιση που θα ψηφιστεί την Τρίτη. Λοιπόν, νέες φορορυθμίσεις. Ποιοι ευνοούνται? Διότι είχαμε δει το παλαβό, εσύ μας το ανέδειξες εδώ πέρα. 39 λεπτά το και 3.000 λεπτό, 3.000, ναι. Λόγω των τεκμηρίων. 758.000% απόδοση. Είναι μια καλή απόδοση, πιστεύω, έτσι. Και νόμιμοι, σωστά. Αυτοί απαλλάσσονται τώρα. Βασικά η ρύθμιση προβλέπει ότι πλέον εάν το τεκμαρτό εισόδημα, τα τεκμήρια, αξία των τεκμηρίων δεν ξεπερνάνε τις 9.500 ευρώ και ο φορολογούμενος έχει εισόδημα μόνο από. Δεν έχει επιχειρηματική δραστηριότητα, τέλος πάντων, πρακτικά θα εφαρμόζεται η κλίμακα των μισθωτών. Ουσιαστικά τι συμβαίνει? Εάν τα εισοδήματα είναι κάτω από τις 9.500, πρακτικά πέφτουμε στο μηδενικό αποτέλεσμα της φορολογικής δήλωσης. Αυτό λύνει το πρόβλημα με τους στόχους. Να πω, με συγχωρείς, στους φίλους τηλεθεατές, ότι σε λίγη ώρα θα έχουμε κοντά μας τον κύριο Παναγιώτη Κουρουμπλή, Υπουργό Υγείας, παρέα εδώ έτσι όπως όλοι είμαστε να θέσουμε τα ερωτήματά μας, και για το ζήτημα της συμφωνίας, Υπουργός είναι κάτι παραπάνω από μας τα ξέρει, και για το ζήτημα της υγείας και το πρωτοσέλιδο της Εφημερίδας των Συντακτών για 3 τις γειτονιές, να δούμε κατά πόσο είναι κοντά στην υλοποίησή του. Έχουμε να πούμε πολλά με τον κύριο Κουρουμπλή. Σε λίγα λεπτά, σε απευθεία σύνδεση, θα είναι κοντά μας για όλα αυτά τα ζητήματα που σας είπα. Λοιπόν, Ηλία μου, άρα διορθώνονται κάποιες αδικίες, μεταξύ των οποίων και αυτή. Ναι, βέβαια. Η διόρθωση που είχε γίνει ήταν κάτι που εφαρμόστηκε πέρσι. Άρα θα μπορούσε να έχει εφαρμοστεί από την αρχή. Το περσινό. Το είχαμε επισημάνει από τον νόμο. Πασαλήματα λάθος. Περιμέναμε 4,5 μήνες για να διορθωθεί το λάθος. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Και κάλλιο νεστή το προλαμβάνει. Παρά το θεραπεύει. Ναι. Εκτός από αυτό, υπάρχει κατάργηση της εφαρμογής των τεκμηρίων για τους κατοίκους εξωτερικού σε κάθε περίπτωση. Άδικο γι' αυτό. Και αυτό είναι άδικο. Επιτέλους, κύριε Σοπάς, έχετε συγγενείς κι εσείς. Ναι, γιατί είχαν φτάσει άνθρωποι να μην έρχονται στην Ελλάδα, να μην ανοίγουν τα σπίτια τους για 15-20 μέρες, επειδή θα πλήρωναν κάποιες χιλιάδες ευρώ.
Και το θέμα ήταν ότι εκτός ότι πληρώνανε εδώ λόγω τεκμηρίων στην Ελλάδα, μετά, επειδή στη χώρα τους φορολογούνται για το παγκόσμιο εισόδημα, θα πρέπει να φορολογηθούν για το υποτιθέμενο τεκμαρτό εισόδημα που έχουν στην Ελλάδα. Και πέρα από το ότι πληρώναν παραπάνω φόρο και στη χώρα τους, έπρεπε να εξηγήσουν στους εκεί φοροτεχνικούς τι εστί τεκμαρτό εισόδημα. Στη Βερίκοκο που λέει και ο Έλληνας. Δύο ερωτήσεις κέρυες. Τι γίνεται με το ΦΠΑ και τι γίνεται με τους αγρότες? Με τους αγρότες υπήρξε η εγκύκλειος προχθές που ορίζει τι θα πρέπει να κάνουν στις φορολογικές τους δηλώσεις. Πρακτικά όλοι οι αγρότες θα πρέπει να υποβάλουν ε3, τύπο ε3 και οι αγρότες που έχουν βιβλία. Η φορολογία των αγροτών από το 13% πάει στο 33%. Οι θεσμοί ζητάνε να καταργηθεί ο ενδιάμεσος συντελεστής, το 13% και ζητάνε να πάει στο 26% από το πρώτο ευρώ και 33% από τις 50.000 ευρώ και απάνω. Πρακτικά να φορολογούνται με την κλίμακα των επαγγελματιών. Βέβαια το πρόβλημα με τους αγρότες... Τώρα, εγώ πολλοί φίλοι αγρότες θα με καταδικάσουν. Αλλά εγώ να πω, κύριε Καραγιάννη, που φορολογούμε με μια κλίμακα τεράστια, ότι το βρίσκω δίκαιο. Εσείς τι λέτε? Υπάρχει μια σειρά εξόδων όμως που δεν φαίνονται στα βιβλία τους. Έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Πείτε μας τη γνώμη σας. Εγώ θεωρώ ότι σε κάποια φάση μετά από 3-4 πακέτα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, νομίζω ότι ο αγροτικός τομέας πρέπει να αρχίζει να συνεισφέρει ισότιμα σε σχέση με τη. Σας καταδικάσουν και σπαρέα θα μας καταδικάσουν. Μισθωτούς και τους Απλά το 26% είναι άδικο. Ναι. Έτσι, συνολικά και. Υπάρχει ένα θέμα. Τι φρονείς εσύ ότι θα ήταν ισομερής συμμετοχή? Σε ετοιμάζει για πολιτικό. Σε ποσοστό. Πάντως έχει το 26%. Ναι, αλλά να πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι ότι αυτή τη στιγμή, επειδή εγώ δεν έχω κομματικό καπέλο και μπορώ να μιλήσω με την άποψη ενός οικονομολόγου, οι εκατοντάδες χιλιάδες συνταξιούχοι του ΟΓΑ καλύπτονται και βασικά με τις εισφορές των υφιστάμενων αγροτών, αλλά κυρίως από τον προϋπολογισμό. Δηλαδή, εκείνα τα χρόνια δεν δίνανε εισφορές. Μπορεί να παίρνουν μια συμβολική σύνταξη των 300 ευρώ, 350, αλλά όλοι φεύγει από τον προϋπολογισμό. Άνευ εισφορών. Άρα νομίζω ότι ο μισθωτός δίνει, ας το πούμε, τα μέγιστα και στηρίζει τον αγρότη. Θα έλεγα και ο αγρότης θα πρέπει σιγά σιγά να μπαίνει Τώρα στο ποσοστό δεν μπορώ να πω σε αυτή τη φάση και σε αυτή τη συζήτηση. Αλλά... Κάποιες ερωτήσεις για όλους σας. Πληρώνουν όμως, κύριε Καραγιάννη, οι αγρότες εισφορές από το 1998. Ναι. Μάλιστα είναι 4 κλίμακες. Αυτό που αναφέρατε προηγουμένως αφορά αγρότες πριν το 1998 που είχαν την πρόσθετη ασφάλιση. Που είναι οι περισσότεροι. Και αυτή η σύνταξη είναι περίπου στα 300 ευρώ. Συμφωνούμε. Τι θα γίνει με τους αγρότες που ήταν να πάρουν σύνταξη στα 62 με 40 χρόνια εργασίας? Έχει αλλάξει κάτι? Όχι, δεν έχει αλλάξει κάτι και μάλιστα οι αιτήσεις κατατίθενται κανονικότατα και γίνονται και δεκτές. Μάλιστα. Λοιπόν, θα δοθεί παράταση για τις ασφαλιστικές εισφορές του ΟΓΑ, ξέρουμε κάτι? Πρέπει να δοθούν και θέλω να προσθέσω εδώ κάτι, ότι οι αγρότες, υποψήφιοι συνταξιούχοι, δεν τους δίνεται δικαίωμα μέχρι 20.000 όπως δίνεται και τώρα ενδεχόμενα να γίνει στους ελεύθερους επαγγελματίες 30 ή 40.000 και καλά θα κάνουν να το κάνουν αυτό. Οι αγρότες λοιπόν που χρωστάνε πάνω από 4.000 πρέπει να το πληρώσουν μετρητής για να μπορέσουν να πάρουν σύνταξη και τους ρυθμίζονται μόνο οι 4.000. Αυτό το τονίζω γιατί νομίζω ότι είναι σημαντικό και αφορά πάρα πολλούς αγρότες οι οποίοι οφείλουν πάνω από 4.000 και δεν έχουν τη δυνατότητα να τα πληρώσουν τα πλέον των 4.000. Θα πρέπει λοιπόν στη βάση των ρυθμίσεων να ρυθμιστούν και τα χρέη των αγροτών για να μπορέσουν να πάρουν τη σύνταξή τους. Πάνω σε αυτό που είπε ο κ. Σοπασής για το θέμα του ΑΕ, είναι πολύ σημαντικό, το λέγαμε εδώ συνεχώς. Έχουμε την πληροφόρηση και ελπίζω να είναι ορθή μέσα από το Υπουργείο ότι κατατίθεται άμεσα στο επόμενο νομοσχέδιο κιόλας ρύθμιση για αύξηση του ορίου των 20.000 σε 50.000. Αυτό είναι το ερώτημα. Αν θα πάει σε 50.000. Αν τους αφήσουν έτσι απ' έξω, γιατί η πρόβληση του Υπουργείου είναι για 50.000. Η πρόβληση των έξω ήταν για 25. Στο 25 δεν θα γίνει καμία διαφοροποίηση. Στις 50.000 αφορά 120.000 ανθρώπους. Πολύ κόσμο θα αφήσουν μία περίοδο, λένε, περίπου 6 μηνών με 12, εκεί παίζεται, που θα ισχύσει αυτό το μέτρο, γιατί δεν θα είναι επαόριστο. Δηλαδή, όποιος προλάβει μέσα στο ένα έτος και ρυθμίσει τα χρέη του, με αυτό το δεδομένο, καλώς. Μετά θα επανέλθουμε στα προηγούμενα. Σε ένα έτος που θα βρει κάποιος 50.000 ευρώ. Ή 6 μήνες. Όταν δεν έχει 6 μήνες. Να βάλω ένα στοιχείο
στοιχείο στη συζήτηση, η οποία δίνει και το πλαίσιο. Στο τετράμινο οι εξαγωγές αγροτικών προϊόντων είχαν αύξηση 234%. Και θα μου πείτε, επειδή προέρχομαι και από αγροτική οικογένεια από τη μια πλευρά, σήμερα αυτή η χρονιά ήταν καλή, την άλλη δεν είναι. Αλλά ο αγροτικός τομέας πλέον έχει κάνει βήματα μπροστά, δεν είναι όπως ήταν παλιά και έχει λύσει σοβαρά διαρθρωτικά προβλήματα. Και αν θέλετε, έχει και αυτοί που οι αγρότες που έχουν ένα δυναμικό χαρακτήρα και εξάγουν, νομίζω ότι έχουν ένα καλό εισόδημα. Άρα το πλαίσιο είναι καλύτερο φέτος και ήταν και καλύτερο και τις προηγούμενες χρονιές, όταν, αν θέλετε, η μεταποίηση, η βιομηχανία είχε σοβαρή ανεργία και η αγροτική οικονομία και ο τουρισμός άντεξε. Μάλιστα. Μία ερώτηση για τον κύριο Χατζηγεωργίου. Η φίλη μας από Τυχείο είναι σε απόγνωση, είναι 35 ετών χωρίς εισόδημα, ζει με 500 ευρώ που με πολλή δυσκολία στέλνουν οι συνταξιούχοι γονείς της. Αυτό που γίνεται τόσα χρόνια με τους συνταξιούχους που στηρίζουν την οικογένεια, έτσι, μες στην κρίση. Λοιπόν, μέχρι πέρυσι με δήλωναν φιλοξενούμενοι στο πατρικό, αλλά φέτος μάλλον από τη ΔΕΗ φαίνεται ότι μένω στη Θεσσαλονίκη και η εφορία μου ζητάει 2.000 ευρώ. Μπορούν οι γονείς μου να κάνουν δωρεά το ποσό των ενοικίων που πληρώνω για να γλιτώσω τα 2.000? Εντάξει, αν κάνουν δωρεά θα πρέπει να την έχουν κάνει αναδρομικά το 2014 και θα πρέπει να έχουν πληρώσει 10% φόρο δωρεάς. Άρα τώρα τι μπορεί να κάνει? Ίσως θα είναι καλό να δει, καταρχήν να περιμένει να ψηφιστεί και να εφαρμοστεί η νομοθετική ρύθμιση, γιατί μπορεί να προκύπτει πρόβλημα από κάποιους ελάχιστους στόχους που εμφανίζει στο λογαριασμό της. Μήπως η αλλαγή αυτή την ευνοήσει και δεν φορολογηθεί. Φαντάζομαι ότι το σπίτι δεν θα είναι πολύ μεγάλο, άρα θεωρητικά, εάν δεν έχει και αυτοκίνητο, είναι κάτω από τις 9.500 ευρώ στα τεκμήρια, άρα πιστεύω ότι θα την ευνοήσει η μεταβολή. Κυρία, θα υπάρχει αναδρομικότητα πάνω σε αυτό το νομοσχέδιο ή θα είναι από την ψήφιση μετά? Όποιος έχει υποβάλει τη φορολογική του δήλωση δεν ξέρω, θα πρέπει κανονικά να επανεκαθαριστεί για να υπάρξει αναδρομικότητα. Εννοείται ότι περιλαμβάνει όλους τους φορολογούμενους, και αυτούς που έχουν υποβάλει τη δήλωσή τους και αυτούς που δεν την έχουν υποβάλει. Κυρία Σιμακοπούλου, σε σχέση με τα προηγούμενα για τον ΟΑΕΜ, χρωστάω 45.000 στο ΤΕΒΕ. Μπορώ να καταθέσω τα χαρτιά για σύνταξη ενώ όσο χρωστάω? Τώρα όχι, έτσι όπως είναι. Γιατί είναι το 20.000 το όριο. Αν όμως ανέβει στις 50.000, τότε μέχρι τις 50.000 αυτοί που έχουν τα χρέη θα μπορούν μέσα σε αυτό το χρόνο που θα δώσει το Υπουργείο να κάνουν τις ρυθμίσεις και να γίνει συμψηφισμός με τη σύνταξη. Υπάρχει, κυρία Σιμακοπούλου, κάτι εδώ και πρέπει να το πούμε, ότι αν αυτός ο νόμος ψηφιστεί μέσα στο δίμηνο ή τρίμηνο, καλό θα είναι να καταθέσουν τα δικαιολογικά από σήμερα, να μην χάσουν αυτό το τρίμηνο των αναδρομικών. Σίγουρα, σίγουρα. Λοιπόν, θέλω να δούμε λίγο, καταρχήν να με ενημερώσετε από το κοντρόλ. Έχουμε τη δυνατότητα σύνδεσης με τον κύριο Κουρουμπλή? Σε λίγο θα την έχουμε. Συνεπώς, θέλω να δούμε με τη βοήθεια του κυρίου Καραγιάννη όλους αυτούς τους μήνες της ενεκκρεμότητη συμφωνίας, τι έχει βουλιάξει και ποια είναι η εικόνα για να ξέρουμε τι περιμένουμε. Σηκωνόμαστε λοιπόν με τον κύριο Καραγιάννη και με τη βοήθεια των slides που μας έχει στείλει να αποτυπώσουμε λοιπόν την εικόνα που επικρατεί. Πάμε να δούμε το πρώτο και στη συνέχεια θα πάμε στον κύριο Χατζηγεωργίου για να δούμε τα του ΦΠΑ και τις πληροφορίες που έχουμε. Μέχρι τώρα με πληροφορίες δουλεύουμε. Σωστά. Και πάμε στον κύριο Κουρουμπλή. Λοιπόν. Εδώ πέρα βλέπουμε το χρηματιστήριο Αθηνών και θα μου πείτε ποιος επενδύει στο χρηματιστήριο. Δεν είναι επενδύουν όλα. Αλλά έχει σημασία αυτό που θα πω, γιατί από πέρσι μέχρι φέτος το χρηματιστήριο έχει πέσει από κοντά στις 1.300 μονάδες, κοντά στις 800. Μιλάμε δηλαδή από Ιούλιο μέχρι φέτος τον Ιούνιο. Ναι, μέχρι τον Ιούνιο. Το σημαντικό στοιχείο το οποίο θα πρέπει να απασχολεί τον κάθε φορολογούμενο είναι ότι η πτώση των τιμών των τραπεζών, οι οποίες είναι κρατικές τράπεζες, επηρεάζει και τους ίδιους, δηλαδή όλους εμάς τους φορολογούμενους. Γιατί η ανακεφαλοποίηση των τραπεζών έγινε με χρήματα των φορολογούμενων. Άμα η τιμή της μετοχής μιας τράπεζας κρατικής, γιατί είναι και οι 4 κρατικές, πέσει στο 1/3, σημαίνει ότι τα λεφτά που βάλαμε, επενδύσαμε στις τράπεζες ως φορολογούμενοι, έπεσε στο 1/3. Άρα δεν είναι ότι μόνο αυτοί που είναι, και να έρθουμε μπροστά παρακαλώ, μόνο αυτοί που είναι παίκτες του χρηματιστηρίου έχουν απώλειες. Έχουμε όλοι οι φορολογούμενοι πιεστεί από αυτό το πράγμα και αυτό που βλέπουμε τη τελευταία μέρα, όταν βγήκε η απόφαση ότι, μάλλον διαρρεύσε ότι πάμε για συμφωνία, βλέπετε ότι κατευθείαν έκανε γύρω στο 8% αύξηση. Λύστε μου μια πορεία, επειδή αυτό ήθελα να πω, ότι ένα γεγονός, μια απόφαση ότι φεύγει αυτή η αβεβαιότητα μπροστά,
μπορεί να αλλάξει το κλίμα και να ειστρέψουν χρήματα στο χρηματιστήριο και αν θέλετε και εμείς οι φορολογούμενοι να μην διακινδυνεύσουν τα χρήματα που έχουμε ως καταθέσεις. Λύστε μου μια πορεία, το βλέπω και στη σημερινά πρωτοσέλιδα, ότι γίνανε παιχνίδια για να κερδίσουν κάποιοι και ότι σκοπίμως είπαν ότι πάμε σε συμφωνία, συγκεκριμένοι άνθρωποι να κερδίσουν. Είναι αυτό που σας παίζει, γιατί ήταν αυτό που σας είπα κάποιους μήνες πριν, ότι τελικά το πεντοζάλι θα το χρεύουμε εμείς και όχι οι αγορές. Οι αγορές, αν θέλετε, τρίβουν τα χέρια τους για τέτοιες αβεβαιότητες, γιατί βγάζουν καλά χρήματα. Αυτός που θα πρέπει που δυστυχεί είναι ο μικρομεσαίος επενδυτής στο χρηματιστήριο. Οι χειροκροτητές. Φοβάται και πουλάει γρήγορα, δεν κρατάει την επένδυσή του γιατί λέει ότι θα τα χάσει όλα τα χρήματα, ενώ ένας επαγγελματίας επενδυτής θα βάλει χρήματα από αυτό. Λοιπόν, για να δούμε την επόμενη εικόνα. Λοιπόν, αυτό δείχνει την εξάρτηση του δανεισμού των ελληνικών τραπεζών από το ευρωσύστημα. Δηλαδή, καθημερινά οι τράπεζες για να κλείσουν τα βιβλία πρέπει να δανείσουν κάποια χρήματα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Από τη στιγμή που είχαμε την ανακοίνωση για την έναρξη της διαδικασίας εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας, αυξήθηκε και θα έλεγα από γύρω στα 40 δις που ήταν ο ημερήσιος δανεισμός των τραπεζών, φτάσαμε να πλησιάζουμε στα 120 δις. Δηλαδή, τριπλασιάστηκε η εξάρτηση των ελληνικών τραπεζών από το ευρωσύστημα. Αυτό σημαίνει ότι αυτό που λέμε η διαπραγμάτευση, η αξιοπρεπής διαπραγμάτευση, δεν είναι ότι μας απεξάρτησε, αλλά μας εξάρτησε περισσότερο. Και αυτή τη στιγμή οδηγούμαστε σε μια συμφωνία με σκληρότερους όρους, με διμεσμενέστερη θέση. Δηλαδή, η ελληνική πλευρά κατεβαίνει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, ξέροντας ότι έτσι και χρεοκοπήσει η χώρα, θα πρέπει να πληρώσει και 120 δις. Να σας ρωτήσω κάτι, γιατί διάβαζα χθες μια συνέντευξη της επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας για το κομμάτι του ευρωπαϊκό, που έλεγε ότι οι ελληνικές τράπεζες είναι θωρακισμένες. Οι ελληνικές τράπεζες είναι θωρακισμένες. Υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα είναι η φερεγγιότητα και το άλλο είναι η ρευστότητα. Δηλαδή, εσείς μπορεί να μην έχετε χρήματα σήμερα και θέλετε να δανειστείτε, αλλά επειδή έχετε μια περιουσία, ακίνητη περιουσία. Έχετε πρόσωπο. Οι ελληνικές τράπεζες έχουν πρόσωπο και αυτό το πετύχαμε πέρσι με τις ανακεφαλαιοποίησεις, όπου επενδυθήκαν σοβαρά ποσά. Αυτό που δεν έχει η ελληνική τράπεζα αυτή τη στιγμή είναι ρευστότητα. Δηλαδή, μπορεί να μην έχει χρήματα και να δανείζεται 120 δις, αλλά έχει πρόσωπο. Δηλαδή, λύστε μου άλλη μια πορεία τώρα να τα λέμε. Έχει περιουσιακά στοιχεία. Είμαστε σε καλύτερη κατάσταση σήμερα και περιμένουμε συμφωνία, αλλά έχουμε βρεθεί σε αυτή την κατάσταση κι άλλες προηγούμενες μέρες. Χθες, το λέγαμε και με τον Βασίλη τον Πούλο το πρωί, υπήρχαν σε όλα τα δημοσιογραφικά γραφεία πληροφορίες για capital control. Ναι. Από την εικόνα που έχουμε εμείς αυτή τη στιγμή, κάτι τέτοιο, αν και σήμερα δεν πάμε καλά με συμφωνία, είναι ορατό? Κοιτάξτε, δεν μιλάω για capital controls. Όπως είπαμε στην αρχή, άμα δεν κλειστεί η συμφωνία μέχρι 30 Ιουνίου, δεν λειτουργεί τραπεζικό σύστημα. Θυμάστε ότι το Φεβρουάριο σας έλεγα τα ίδια πράγματα για τις τέλος Φεβρουαρίου. Είναι η ίδια η κατάσταση, δηλαδή έχουμε μια παράταση τετράμηνη. Αντανακλαστική δηλαδή κίνηση, αν και εφόσον δεν υπάρχει. Αυτά τα 120 δις πρέπει να τα δανείζονται καθημερινά οι τράπεζες για να λειτουργούν την επόμενη μέρα. Δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση να λειτουργήσουν τραπεζικά καταστήματα αν δεν συνεχιστεί αυτός ο δανεισμός. Και επειδή δεν υπάρχουν τα λεφτόδεντρα. Το οξυγόνο τους δηλαδή. Είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Αν έχει στιγμή πάντως για capital control μακριά από εμάς, δεν νομίζω ότι θα έχει διαρρεύσει ούτε ως πληροφορία. Συν ότι αν γίνουν capital controls είναι κάτι που δεν πρέπει. Θα το μάθουμε την ημέρα που θα το ζήσουμε και θα. Μπορεί να το λέμε ότι βάλουμε capital controls, θα πηγαίνουν να παίρνουμε 50, 100, 200, βγαίνουν και κάποιοι πολιτικοί και λένε. Λοιπόν, αυτά για μένα είναι πράγματα της στιγμής, ανοησίες θα έλεγα. Η Ισλανδία 7 χρόνια μετά την κρίση της ακόμα έχει capital controls. Δηλαδή τα capital controls είναι κάποια πράγματα που μπορείς να τα βάλεις στην τράπεζα σήμερα, αλλά δύσκολα τα βγάζεις. Είναι ένα σημαντικό ζήτημα και δεν επηρεάζει μόνο το πόσα λεφτά παίρνουμε από το ταμείο κάθε μέρα. Επηρεάζει το μικρομεσαίο επιχειρηματία και αν θέλετε αυτό δημιουργεί ανεργία. Αυτό είναι το σημαντικό, ότι ενώ η ελληνική οικονομία τα τελευταία χρόνια ήταν σε σοβαρή ύφεση και βλέπετε τα αρνητικά, ας το πούμε, κουτάκια, το τελευταίο διάστημα από το 2014... Μιλάμε λοιπόν 12 μέχρι 14... Ήταν σε ύφεση. Στο μείον 5. Ναι, και πάμε από τα μισά του 14 στο 0,3. Από το δεύτερο τρίμηνο του 2014 και μετά βλέπουμε ότι είχαμε μια αύξηση του ΑΕΠ, μικρή, αλλά είχαμε μια αύξηση του ΑΕΠ, η οποία μετά από το τελευταίο τρίμηνο του 2014 έχουμε αρχίσει και αποκλιμακώνεται. Αυτό δείχνει ότι ναι, έχουμε μια σοβαρή, ας το πούμε,
έχουμε διαπραγμάτευση όλο αυτό τον καιρό ή για κάποιους ή δεν έχουμε διαπραγμάτευση για κάποιους άλλους, γιατί σε αυτή τη φάση δεν το κρίνω. Μιλάμε για την κυβέρνηση Σαμαρά τώρα. Ναι, γιατί έχουμε και τις δύο. Ας πούμε ότι γίνεται διαπραγμάτευση, ας πούμε και από τους άλλους που λέει ότι δεν γίνεται διαπραγμάτευση. Πάντως εγώ σαν οικονομολόγος αυτό που κοιτάζω είναι ότι έχει επηρεαστεί η ελληνική οικονομία. Υπάρχει θετικά, αλλά έχει αρχίσει και αποκλιμακώνεται ο ρυθμός ανάπτυξης και αυτό είναι σημαντικό, γιατί τα στοιχεία της ανεργίας δείξαν αύξηση στο πρώτο τρίμηνο του 2015 και ήταν το πρώτο τρίμηνο εδώ και κάποια τρίμηνα που είχαμε μια αποκλιμάκωση. Δηλαδή αυτό που λέμε ότι πέφτει λίγο ο ρυθμός ανάπτυξης και οδηγούμαστε και στην ύφεση και ενδεχομένως να είμαστε σε αυτό το τρίμηνο στην ύφεση, δεν είναι κάτι απλό ότι το βλέπουμε σαν μια γραφική παράσταση και τι ωραία, τι καλά. Όταν βλέπουμε αυτό να αποκλιμακώνεται σημαίνει ότι υπάρχει μια αύξηση της ανεργίας. Και αυτό επηρεάζει όλους και επηρεάζει και τα ασφαλιστικά ταμεία, γιατί αν δεν δουλεύει κάποιος δεν δίνει εισφορές, άρα και οι συνταξιούχοι δεν θα έχουν πρόβλημα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να καθίσουμε και επειδή από ό,τι αντελήφθην εγώ, το διατάφτα είναι ότι θέλουμε λεφτά και από ό,τι κατάλαβα τα σπασμένα θα τα πληρώσουμε πάλι οι ίδιοι και οι ίδιοι. Τα σενάρια για το ΦΠΑ που έχουν κλειδώσει, γιατί έχουμε όλο αυτό το διάστημα και κάνουμε και εμείς κάρτες και ξαναγράφουμε και ξαναλέμε και εκεί θα ενταχθούν τα μεν και εκεί τα δε. Αυτή τη στιγμή, Λία μου, πού είμαστε? Η ελληνική κυβέρνηση μιλάει για 3 συντελεστές, οι θεσμοί μιλάνε για 2 συντελεστές. Ακόμη, αυτό το πλάνο που ίσχυε. Ακριβώς. Σε κάθε περίπτωση μιλάνε για αύξηση σε μια σειρά τροφίμων, την ένταξη από το χαμηλό συντελεστή στον υψηλό συντελεστή. Συζητούν για μετάταξη του ΦΠΑ του ρεύματος από το χαμηλό συντελεστή στον υψηλό συντελεστή και είναι κάτι που θα επηρεάσει άμεσα πέρα από τους καταναλωτές άμεσα στους λογαριασμούς της ΔΕΗ και μέσω... Να πούμε ότι το ζητάνε οι δανειστές, γιατί μέσω της ΔΕΗ είναι σίγουρα έσοδα. Είναι σίγουρα έσοδα. Βέβαια τώρα είπαμε και το πρωί ότι 2,5 δις είναι το όφελος αρκετών καταναλωτών που δεν έχουν να πληρώσουν. Δηλαδή αρχίζουν και εκεί τα φέσια. Ναι, η μεγάλη χρονοβόμβα είναι οι οφειλές. Και εκεί συζητιέται και για ρύθμιση όπως είναι η ρύθμιση των εκατοδόσεων στην εφορία, να γίνει μια αντίστοιχη ρύθμιση και στη ΔΕΗ. Ήδη ετοιμάζεται από ό,τι φαίνεται η ρύθμιση. Το είπε χθες και ο Παναγιώτης ο Λαφαζάνης αυτό. Ήδη ετοιμάζεται. Αυτό με την εστίαση που άκουσα χθες θα ισχύσει, ότι θα το πάνε στον ψηλό τελικά? Θα πάει στο 23. Εντάξει, η εστίαση είναι... Βέβαια, η πράξη φάνηκε ότι η μείωση του ΦΠΑ της εστίασης από 23% στο 13% ήταν κάτι που έφερε έσοδα στο ελληνικό δημόσιο και πιστεύω ότι θα είναι λάθος τακτική. Και γενικότερα η αύξηση των φόρων δεν συνεπάγεται απαραίτητα και αύξηση των εσόδων. Είχατε πορεία χθες στο Υπουργείο Οικονομικών οι λογιστές? Υπήρχε μια πορεία. Έχουμε καλούς ρεπόρτερ. Η φίλη μας η Μάλαμα, ωραίο όνομα. Έτυχα να τη δω. Είστε στο κέντρο, την πατήσατε? Όχι, ήταν τακτοποιημένη στην άκρη του δρόμου. Ήταν από τις σύγχρονες πορείες. Είχατε, λέει, πορεία αντιδρώντας στη φορολογική χάλια κατάσταση στη χώρα και ζητώντας να μας δώσουν προφανώς είναι λογίστρικη κυρία, τον απαραίτητο χρόνο που δικαιούμαστε άλλωστε να συμπληρώσουμε τις δηλώσεις. Δεν άκουσα να το είπαν πουθενά. Καλημέρα από Βόρειο Ελλάδα. Το λέμε τώρα και μας κάνατε τη ρεπόρτερ και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, αγαπημένο κοντρόλ. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω όλους. Γίναμε σοφότερος προς τι? Ότι θα ευνοηθούν όσοι είχαν προσφύγει στη δικαιοσύνη και θα καταφέρουν να πάρουν και τα αναδρομικά τους. Ευνοούνται έτσι κι αλλιώς, κύριε. Όταν θα μπορέσουν, κύριε Σούπαση. Ακριβώς. Γίναμε σοφότεροι στο ότι οι δηλώσεις. Πρέπει να πάρουν παράταση. Πρέπει να πάρουν παράταση ότι το τάξη θα πάει στα τάρταρα, θα διαλυθεί. Ακριβώς. Βέβαια, κυρία Μαυραγάνη, ο κόσμος πάνω στα ασφαλιστικά θέματα περιμένει κάποιες απαντήσεις, γιατί πέρα από το ότι έχει χάσει τον ύπνο του, υπάρχει εκεί μια αναστάτωση και στο δημόσιο αλλά και στο ιδιωτικό τομέα, με αποτέλεσμα να φεύγουν κατά δεκάδες καθημερινά άνθρωποι οι οποίοι και μπορούν να προσφέρουν και στο δημόσιο αλλά και στο ιδιωτικό τομέα και τρέχουν να γίνουν συνταξιούχοι, οπότε οι συνταξιούχοι θα ξεπεράσουν τα 3 εκατομμύρια δυστυχώς. Ο κύριος Καραγιάννης τα ξέρει, μας τα πει. Εμείς σύνταξη δεν θα πάρουμε ποτέ. Δεν θέλουν μόνο απαντήσεις, θέλουν πράξεις. Ο κόσμος θέλει πράξεις. Γιατί με τις απαντήσεις δεν λένε τίποτα. Θέλει, Βασίλη, σύντομα τις απαντήσεις. Γιατί, όπως είπε ο κύριος Καραγιάννης, για να έχουμε επενδυτικό κλίμα, γιατί η οικονομία είναι καθαρά ψυχολογικό θέμα, θα πρέπει να έχουμε απαντήσεις γρήγορα, γιατί οι επενδυτές είτε το... Πάνε οι κομμάντο στις Βρυξέλλες σήμερα. Ο κύριος Παπάς, ο κύριος Τσακαλώτος, ο κύριος Χουλιαράκης, ο κύριος Δραγασάκης. 4.
υπάρχει καμιά ταινία σχετική να βρω κανένα τίτλο, τώρα να το γράψουμε. Λοιπόν, οι 4 κομμάντος πάνε στις Βρυξέλλες να δούμε τι θα μας φέρουν. Λέγεται ότι η συμφωνία είναι ήδη έτοιμη. Δεν ξέρω. Να δούμε. Μήπως πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και το Στρος-Καν, κυρία Μαυραγάνη. Τώρα που αθωώθηκε το αγόρι, να έρθει να ασχοληθεί μαζί μας, μας το χρωστάει. Δεν μας έχουν πει πάντως, ούτε πει ότι έχουμε βρεόντες εξαρισμένοι. Λοιπόν, δεν έχω ακούσει καμία γυναίκα, αγαπητή Μάρλεν, όταν έχει στρες να κάνει τέτοια. Συγγνώμη, δηλαδή κιόλας. Να το πω, να το καταθέσω. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Εμείς. Ευελπιστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Εύχομαι και κάνω το σταυρό μου να έχουμε τον κύριο Κουρουμπλή μετά το διάλειμμα. Πάνε όλα καλά. Είναι έτοιμος ο κύριος Κουρουμπλής. Ωραία, λοιπόν, να σας πω πριν πάμε σε διάλειμμα ότι έχετε τη δυνατότητα να διεκδικήσετε ένα δώρο καταπληκτικό, να πάτε να ξεσκάσετε στο ξενοδοχείο